Γεια σας φίλες και φίλοι και χρόνια πολλά. Σήμερα θα αναφερθούμε στο ποιος ήταν ο Ιησούς με μία μικρή διαδικτυακή ραδιοφωνική μετάδοση. Ελπίζω να την απολαύσετε και να σας γεννηθούν πολλά ερωτήματα. Ας ξεκινήσουμε από την αρχαιότητα. Ο άνθρωπος εκ φύσεως ήταν φιλομαθής και σκεπτικιστής, πράγμα το οποίο εσκεμμένα από κάποιους άλλους παράγοντες, ανθρώπινους και μη, έχει χαθεί τη σημερινή εποχή. Ο άνθρωπος, είπαμε, ήταν φιλομαθής και σκεπτικιστής όσον αφορά τόσο το εξωτερικό παρατηρήσιμο περιβάλλον, αλλά και τον ίδιο τον άνθρωπο, αλλά τόσο όσο και το άειλο εσωτερικό του περιβάλλον και το άειλο εξωτερικό περιβάλλον, και σαφέστατα αναφερόμαστε στην ψυχή και σε πράγματα τα οποία δεν μπορεί να δει, αλλά να αισθανθεί για να τα κατανοήσει. Πάλι όπως την ψυχή, αλλά και τον αέρα, το κρύο, τη ζέστη, τους ήχους και ούτω καθεξής. Ο άνθρωπος λοιπόν, ο οποίος, όπως είπε ο Σωκράτης, σημαίνει ότι τα μεν άλλα ζώα τίποτα από όσα βλέπουν δεν μελετούν, δεν συλλογίζονται και δεν αναθρούν, τίποτα ήτι δεν παρατηρούν με προσοχή, ενώ ο δε άνθρωπος άπαξ και δει κάτι, άπαξ δηλαδή και όποπε κάτι, και αναθρεί και συλλογίζεται ότι όποπε. Από το ανώτερο προκύπτει ότι ο άνθρωπος λοιπόν ονομάστηκε έτσι διότι είναι το μοναδικό συσσαγωγικά ζώο το οποίο αναθρεί αόποπε παρατηρεί, δηλαδή με μεγάλη προσοχή ό,τι έχει δει. Έτσι ο περιφραστικός επιθετικός προσδιορισμός αναθρώ αόποπε συνεπτύχθη μονολεκτικά σε ανάνθρωπος και εν συνεχεία με την αφαίρεση του γράμματος α μεταξύ των δίφθογκων νη και θήτα και τη μεταφορά του τόνου, η λέξη γίνεται άνθρωπος. Όσον αφορά τη λέξη Θεός, η ετυμολογία της ποικίλει, αλλά εμείς θα σταθούμε στον Ηρόδοτο και τον Πλάτων. Ο Ηρόδοτος μας λέει ότι η λέξη Θεός προέρχεται από τους πελασγούς της Δοδόνης, κατά τους οποίους οι θεοί ονομάστηκαν έτσι, ότι κόσμο θέντες τα πάντα πρίγματα και πάσας νομάς ήχων. Παράγεται η λέξη από το ασθενές θέμα του ρήματος τίθιμη. Ο Πλάτων τώρα υποστηρίζει ότι η λέξη Θεός παράγεται από το ρήμα θέιν, που σημαίνει τρέχειν, που κυριολεκτείται για κάθε κυκλοτερές πράγμα που φαίνεται ότι περιτρέχει και επανέρχεται εις αυτόν. Θωός ίσον ταχύς, που δηλώνει ενέργεια. Συνεπώς Θεός, θέιν, θύν. Θέο ίσον τρέχω, αυτός που τρέχει γρήγορα, εξού και βοηθός, βοή και Θέο. Τρέχω στη βοή κάποιου, εκεί που φωνάζει. Γι' αυτό και ο Θεός σχετίζεται με το νου και το φως. Και εδώ, αγαπητοί μου φίλοι, αξίζει να θυμηθούμε την προηγούμενη διαδικτυακή ραδιοφωνική εκπομπή μας, στο οποίο είχαμε πει πως ο νους είναι ο Θεός, η σκέψη, η δημιουργία, η παρατήρηση δηλαδή, η ψυχή, το Άγιο Πνεύμα, η θεϊκή δύναμη και η νοημοσύνη ο άνθρωπος, το πώς θα σκεφτεί, το τι θα δημιουργήσει, το τι θα παρατηρήσει. Και αυτή τη χάρη του την έδωσε ο Θεός. Αλλά ένας υγιής νους για να δημιουργήσει κάτι το οποίο σκέφτηκε ή παρατήρησε πρέπει να έχει καθαρή ψυχή και θεία χάρη, διότι κάποιος ο οποίος υποφέρει ψυχικά δεν μπορεί να δημιουργήσει, να σκεφτεί και να πράξει ορθά. Άρα ένας τριαδικός Θεός, όπως είπε και ο Ιησούς Χριστός, ένας αλλά συνάμα τρεις, τρεις αλλά συνάμα ένας. Και εδώ πιστεύω να σας λύθηκαν και να σας δημιουργήθηκαν πολλές απορίες. Και αυτό διότι ο άνθρωπος, η λέξη άνθρωπος, είναι
αυτός που παρατηρεί και σκέφτεται και πράττει. Ο Θεός απ' την άλλη. Η λέξη Θεός είναι η ενέργεια, η δημιουργία. Και ο Θεάνθρωπος μήπως είναι η παρατήρηση, η σκέψη, η ενέργεια και το αποτέλεσμα αυτής, όχι όμως στον υλικό κόσμο ή με υλικό τρόπο, όπως π.χ. χτίζω ένα σπίτι, αλλά στον άειλο ψυχικό κόσμο, όπως π.χ. θεραπεύω έναν άνθρωπο. Άρα, άνθρωπος, παύλα νοημοσύνη, Θεός, παύλα νους, Θεάνθρωπος, παύλα ψυχή. Όπως είπε και ο Χριστός, είμαστε πλασμένοι κάθε εικόνα και καθομοίωση του Θεού. Ένας μοναδικός, τριαδικός Θεός. Αγαπητοί μου φίλοι, συνεπώς, αγαπητοί μου φίλοι, αδιαφυσβήτητα υπάρχουν και υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι έκαναν αδιανόητα πράγματα, από αστρικά ταξίδια μέχρι το οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί κανείς, σε πάρα πολλές θρησκείες, είτε αυτοί ήταν ερημίτες, ασκητές, δωδεκαθεϊστές, βουδιστές και ούτω καθεξής, όλοι αναζητώντας την αλήθεια. Ο Ιησούς λοιπόν ήρθε στον κόσμο και παρουσίασε τη μοναδική αληθινή αλήθεια μέσω της αγάπης, της συγχώρεσης και της ταπείνωσης. Δεν υπάρχει αμφιβολία στις αρετές διάφορων ασκητών ανεξαρτήτου θρησκείας και καταγωγής. Όμως ο Χριστός ήρθε και έδωσε απλόχερα την αλήθεια, ή μάλλον σωστά την αληθινή αλήθεια. Και αυτό διότι, φίλες και φίλοι, η αλήθεια είναι κάτι το υποκειμενικό. Διαφορετική δηλαδή για έναν φακίρι και διαφορετική για κάποιον μουσουλμάνο. Ο Χριστός είπε και μας έδωσε την αντικειμενική αλήθεια, τη μία και μοναδική που υπερισχύει των άλλων. Γι' αυτό και η αληθινή αλήθεια είναι αντικειμενική αλήθεια, μέσω της αγάπης, της συγχώρεσης και της ταπείνωσης. Μας έφερε το φως. Αυτό, κυρίες και κύριοι, ήταν ένα μικρό απόσπασμα για τον Ιησού Χριστό, τον Υιό του Θεού. Θα ασχοληθούμε και για τη ζωή του και για τα λόγια του σε άλλες διαδικτυακές ραδιοφωνικές μεταδόσεις. Να είστε καλά και να αγαπάτε και να αγαπιέστε, ακόμα και ας μην αγαπιέστε πίσω, και σας εύχομαι υγεία σε εσάς και τους συνανθρώπους σας.